Φίλες και φίλες των εντελώς και πάρα πολύ απολύτως φίλων τους. Αυτό είναι ένα βαμμένο πρόσωπο χωρίς βαμμένα μάτια. But stay tuned please, because it's gonna λάβει χώρα now a video which is proposed to δείξει you how to βάψεις your eyes με έναν πολύ easy τρόπο. Θυμάστε που έκανα τη μενούνος, κάπως έτσι. Μισά αγγλικά, μισά ελληνικά, μισά σερβοκροάτικα. Λοιπόν, είμαι εδώ πέρα, έχω βάψει το πρόσωπό μου. Καταρχάς, ελπίζω να σας το υπάρξει καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που αγκαλιάσατε με τόση αγάπη το βίντεο μας με τη Δήμητρα και τα τόσο καλά λόγια που βλέπετε ότι μοιάζουμε ο Θεός και η ψυχή σας. Πίσω λαμβάνει η χώρα κάτι σαν ανακαίνιση, παύλα, τρομοκρατία, παύλα, εφιάλτης στο καλοκαιρινό δωμάτιο. Θα γίνει και αυτό. Ένα-ένα, παιδιά. Όσο εσείς κάνετε μπάνιο, εγώ καθαρίζω το παρελθόν μου. Σήμερα θα σας δείξω έναν πάρα πολύ εύκολο τρόπο να βάψετε τα μάτια σας, ακόμη και πιο ακαμάτρες. Λοιπόν, παίρνουμε μια παλέτα η οποία είναι φτιαγμένη ειδικά. Οι παλέτες, να ξέρετε, δεν είναι στο ντούκου, να το ξέρετε αυτό. Δεν πήρανε κάποιοι και είπανε μαλακά, πάμε να βάλουμε 3-6-9 χρώματα έτσι για το Θεαθήνε. Όχι. Υπάρχει λόγος. Υπάρχουν τα shimmer, υπάρχουν τα matte, υπάρχουν τα ανοιχτόχρωμα και υπάρχουν και τα σκούρα. Ο στόχος είναι να υπάρξει μια διαβάθμιση, αν θες να κάνεις το μάτι από κάτω προς τα πάνω, προς τα δεξιά, προς τα αριστερά. Εγώ τώρα θα σας μάθω μια τριπλέτα, πολύ πονηρή, η οποία με την ίδια παλέτα, με αυτήν εδώ, από αυτήν εδώ την παλέτα, από αυτήν, συγκεκριμένα τώρα που δεν φαίνομαι εγώ, δεις πως καθαρίζει, θα πάρουμε 3 χρώματα και θα βάψουμε το μάτι και θα δείτε πόσο εύκολα θα γίνει. Παίρνουμε ένα πινέλο τοποθέτησης, δηλαδή πάντοτε έχουμε στο μυαλό μας, παιδιά, μια παλέτα η οποία έχει, όχι μια παλέτα με 2 χρώματα, τουλάχιστον να έχει 3. Να έχει κομποζάρει ο ειδικευάμενος και ο χειρευάμενος την υπόθεση. Δηλαδή να έχει πει, θα χρειαστεί αυτά τα 3 χρώματα το κορίτσι για να τα κάνει ολοκληρωμένα. Παίρνουμε λοιπόν από εδώ 3 χρώματα. Για το κέντρο του ματιού θα χρησιμοποιήσουμε το πιο ελαφρύ. Το πιο ελαφρύ στην περίπτωση αυτή είναι αυτό εδώ το σκοτωμένο ροζ. Μη σου πω ότι είναι αυτό, αλλά ας δοκιμάσουμε αυτό. Στη συνέχεια θα πάμε σε αυτό, ωραία, και θα τελειώσουμε ή με αυτό ή με αυτό. Τώρα πολύ θα ήθελα να μου πεις τη γνώμη σου, με ποιο να τελειώσουμε, φαίνεται και το μικρόφωνο, αλλά δεν μπορείς και έτσι θα το αναλάβω εγώ. Εντάξει. Δηλαδή, ξεκινάω σαν βάση αυτήν, προχωράω με μία σκούρη στο κέντρο και με μία πιο σκούρη στην άκρη που θα είναι αυτή ή αυτή. Let's do it to see how it happens. Έρνω αυτήν εδώ χάμω. Φυσάω το πινέλο για καλή τύχη. Πάω πολύ κοντά στον καθρέφτη που δεν έχω εγώ τώρα, να θυμάσαι, δεν έφερα καθρέφτη, θα τα κάνω με κάμερα, γάματα. Και τοποθετώ εδώ. Πάλι λοιπόν μέχρι εδώ, μέχρι τη μέση του ματιού, την ελαφριά σκιά. Πάμε να καθαρίσουμε λίγο το πινέλο μας και να βάλουμε την επόμενη. Η οποία, by the way, είναι και γλιτεράτη. Το κέντρο είναι ωραίο πάντοτε να είναι γλιτεράτο, να το ξέρετε αυτό το κόλπο. Θα συνεχίσω με την τρίτη τη σκούρα. Η σκούρη μπορεί να είναι η ακριανή γλιτεράτη πάλι, μπορεί να είναι και matte. Εγώ θα προτιμήσω τη matte εκδοχή. Παιδιά, δεν γίνεται, πρέπει να πάρω καθρέφτη. Μια αγωνία, χωρίς αγωνία όμως. Και τώρα ήρθε η ώρα, τώρα θα πάρουμε ένα πινέλο το οποίο είναι διασποράς. Σας έχω μιλήσει για το πινέλο της MAC, το Summer Banner, το οποίο με αυτά που έχω θα αρχίσω να δουλεύω τις σκιές κατά πάνω. Αν δεν μου φτάσουν οι υπάρχουσες, θα ξαναβουτήξω στα αντίστοιχα χρώματα. Στόχος είναι να ενοποιηθούν τα 3 και να δημιουργηθεί και ένα συννεφάκι πάνω από το μάτι. Πάμε, let's do it. Καλή επιτυχία, Ελλάδα. Μην μου πεις ότι έχεις βαφτεί πιο γρήγορα. Ναι, έχει λάθη, αλλά το πρώτο θέλω. Ένα, σκάσε. Λοιπόν, έχουμε τα 3 χρώματα τα οποία βλέπεις κάποιες διαφορές και κάποια κενά. Αυτά και θα δουλέψεις. Δεν θα σε βάλαμε να σκάψεις και κασμά να κάνεις. Παίρνεις πάλι το μεσαίο του glitter και πας και το ενώνεις με το ακριανό. Με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνεις να έχεις ένα μπούσουλα. Δηλαδή δεν είσαι τόσο χαμένη και λες μα πώς ανακατεύονται οι σκιές και για όνομα του Θεού πώς τα καταφέρουν. Υπάρχει μία μέθοδος η οποία είναι αρκετά διευκολυντική. Τώρα, καθώς αναμειγνύουμε τα χρώματα, πολλές φορές συμβαίνουν και αναμειγνύεται τόσο πολύ που μπορεί να μην σου αρέσει. Επαναλαμβάνεις, ας πούμε, το ροζουλισμό του κεντρώου για να δώσεις περισσότερη ένταση. Πώς κάνεις το τζατζίκι και βάζεις ξύδι, λάδι, αλάτι. Δεν σ' αρέσει. Πιο πολύ ξύδι, πιο πολύ λάδι. Τώρα πιο πολύ αλάτι. Μέχρι να γαμηθεί ο Δίας και να πάθει ανακοπή αυτό που θα το φάει.
Έτσι συμβαίνει και με το μάτι. Δουλεύεις σιγά σιγά μέχρι να πετύχεις τη γεύση που θέλεις. Καλύτερα να δουλεύεις σιγά σιγά παρά να το κάνεις όλο μουρτζούφλα. Βλέπουμε ότι το τελευταίο στάδιο εδώ στη γωνία δεν συνεργάζεται πολύ, γι' αυτό και θα γίνουμε περισσότερο απαιτητικοί. Από τζατζίκι σε ορολογία. Αν δεν βγάλει άκρη τώρα εσύ. Βλέπεις όμως που ξεκίνησε το δίλη να έρχεται σιγά σιγά προς τη μεριά μας. Γι' αυτό τώρα βλέπεις ότι σιγά σιγά έφυγε μόνο από το καπάκι, απλώθηκε κατά πάνω, απλώθηκαν μεταξύ τους. Θα έλεγε κανείς ότι είναι και αρκετό. Για να δούμε εάν είναι αρκετό βάζοντας και τα υπόλοιπα, γιατί το μάτι δεν μπορεί να είναι έτσι, ξέχασα να σου το πω. Δεν το αφήνουμε έτσι. Βάλαμε τις σκιές λοιπόν στα 3 αυτά και πάμε να δούμε τι άλλο κάνουμε για να ολοκληρώσουμε ένα ματάκι. Για μένα εκ των ονουκάνευ είναι το μολύβι μέσα από τα μάτια, αλλά πιο πολύ από την επάνω μεριά. Και από την κάτω προτιμώ το καφέ. Το μαύρο έχει τρομερή δύναμη, αλλά το καφέ είναι, ο γραφίτης είναι ελαφρώς πιο γλυκός. Δεν θα βάλω πάνω από το μάτι, θα βάλω μόνο μάσκαρα, εντάξει. Κοιτάζω για λάθη του μολυβιού, τα οποία διορθώνω με ένα πινέλο. Βλέπεις ότι έχει δημιουργηθεί μια βρωμίτσα κάτω από το βλέφαρο. Επίσης ένας ωραίος τρόπος είναι να παίρνεις με το πινέλο από τη μύτη του μολυβιού και να κάνεις το πινέλο σου μολύβι. Ωραία, γλύκανε το μάτι κάπως, γλύκανε μωρή λίγο, μην είσαι κακός ο φωνάχης. Τώρα ξέρω, μου λείπει λίγο το επάνω, μπορεί να σου λείπει και σένα, αλλά ας το βουλώσουμε λίγο και ας βάλουμε μόνο μάσκαρα. Κάπου το πάω για να δούμε, θα πετύχει, θα είναι φιάσκο, δεν ξέρω. Η μάσκαρα είναι μια ειδική διαδικασία, όπου τη βάζεις στριφογυρίζοντας, δεν περιμένεις να κάνει τα θαύματα της φύσης από μονάχη της. Βλέπετε κάπως ότι οι βλεφαρίδες μου μπορούν να συμμετέχουν στην απόδραση φυλακισμένου σε ελικόπτερο. Τον τελευταίο καιρό μου αρέσει να τις βάφω προς τα έξω και τις μισές. Βλέπεις, έχει μια συγκεκριμένη γλύκουα. Στο μεταξύ με το πινέλο όπως έχει, έτσι, χωρίς να βάλουμε άλλο, πάμε λίγο εδώ να γλυκάνουμε. Δεν πρέπει να υπάρχουν stop, καλά μου λέει η Γιάννα. Μου λέει ότι κάνω πάρα πολλά stop στο μακιγιάζ μου, δηλαδή πρέπει να είναι όλα σύννεφα. Πώς έλεγε η Βλαχοπούλου, βάλε 100 ευρώ ακόμα ένα σύννεφο. Προσπαθώ λοιπόν με την εντολή της Γιάννας να γλυκάνω αυτές τις περιοχές και πράγματι είναι πολύ πιο ήσυχο. Τώρα, άκου να δεις, ο κατασκευαστής έχει βάλει και glitter ανοιχτόχρωμα. Αυτά βοηθάνε για εδώ πολλές φορές ή για το κέντρο. Δηλαδή η παλέτα έχει λόγο που είναι έτσι. Inception, όνειρο μες στο όνειρο. Ιουχου. Αυτό μπορεί να μπει στην καρδιά. Εγώ βέβαια πινέλο για την καρδιά δεν έχω φέρει, γι' αυτό θα φροντίσω να σκουπίσω το προηγούμενο που ήταν για το σηκώτη. Λάθος. Το προηγούμενο ήταν πολύ μαύρο και μπορεί να με κάνει άσχημο πράγμα. Για να δούμε. Αχ, τώρα μου ήρθε να πω να φάω στα βλάχικα. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, το παθαίνουν και άλλες make-up artist. Την ώρα που βάφονται να θέλουν κοντοσούβλι. Δεν ξέρω καθόλου μάλλον, δεν ξέρω. Αυτό για να καθαρίσει θα πρέπει πρώτα να καθαρίσει ο Δήμος Αθηναίων. Λοιπόν, τέλος πάντων, νομίζω το έκανα, για να δούμε. Πάω και παίρνω λοιπόν αυτό καλά, λερώνω το πινέλο καλά, ώστε να μην υπάρχει περιθώριο να έχει μείνει από το προηγούμενο. Το δοκιμάζω και στο χέρι. Βλέπεις το ζώμονο εγώ που πήρε μια λάμψη το κέντρο. Τώρα φάνηκε. Στο διάλογο. Λοιπόν, και τώρα τι να σου πω. Τώρα είναι δύσκολα τα πράγματα. Θα πρέπει ένα πολύ να πας σε αυτό, που είναι και αυτό που καταλαβες, και εδώ μόνο να χαϊδολογήσεις. Να σου γαμίσω έγινε. Στο διάλογο. Το βλέπεις. Ωραίο. Καλέ. Και λίγο κάτω βλεφαρίδα, λες ή όχι. Λίγο. Μια δόση. Οι κάτω κοντεύουν να φτάσουν στα βυζιά μου. Έχουν πάει πολύ χαμηλά. Λερώθηκα. Στο μάτι. Καλό είναι να μην μείνεις με το ένα μάτι έτσι. Κάπως καλύτερα. Και με τα δύο ματάκια λοιπόν βαμμένα, τώρα όμως βλέπω ότι είμαι πάρα πολύ καφέ στο πρόσωπο και έτσι θα βάλω δύο πινελιές που έχουν να κάνουν με το μοβ και το ροζ. Και παίρνω λίγη σκιά και βάζω στα χείλη. Ένας μελαντζέ τόνος, άλλαξε όλο το μακιγιάζ. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να μην το βρήκατε δύσκολο αυτό με τα μάτια, δηλαδή κάπου έλεος παιδιά. Έχω και μια πρισματώδη αυτήν την παλέτα. Δεν αντέχω να μην κάνω κάτι. Τι όμως, τι. Blue Sapphire, Green Emerald, Ultraviolet Amethyst and Pink Opal. Pink Opal. Έλα σταμάτα. Όποιος συναντάει να θέλει γυαλιά οξυγονοκόλλησης.
και να σε αντιμετωπίσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε ένα tutorial για εύκολα μάτια. Εύκολα μάτια που τα μάτια είναι ο καθρέφτης της ψυχής. Δεν σημαίνει ότι και η ψυχή μας είναι εύκολη, αλλά σταμάτα πια. Είναι make-up βίντεο, βούλωσέ το. Ciao, ciao!